ξεκινήσει εδώ και 2 εβδομάδες στην αφισοκόλληση. Προσπαθούμε σε κάθε σημείο της Αθήνας να βάλουμε αφίσα από την παράστασή μας. Βρισκόμαστε τώρα στο λεωφορείο και σκέφτηκα ότι ήταν ωραία ιδέα να φανεί και εδώ πέρα. Αλλά έβλεπα ένα παράξενο όνειρο. Τι ήμουν σε μια φυλακή και για να με αφήσουν να φύγω έπρεπε να παίξω σε μια παράσταση, αλλιώς δεν μ' άφηναν να φύγω. Ποιο όνειρο, στη φυλακή είμαστε? Πού είμαστε? Είμαστε λοιπόν η ομάδα θέατρο Τετρό. Κάνουμε θέατρο για το παιδί και το παιδί μέσα μας. Έχουμε ξεκινήσει τις δράσεις μας από πέρυσι το Νοέμβρη και σήμερα παρουσιάζουμε για πρώτη φορά την παράστασή μας σε εξωτερικό χώρο. Είναι μια ιστορία αγάπης που είναι ένας νορβηγικός μύθος, είναι από τα πιο κλασικά παραμύθια της Νορβηγίας. Λέγεται Ανατολικά του ήλιου, δυτικά της Ελλήνης και εμείς το έχουμε πάρει και το έχουμε διασκευάσει όλο σε ομοιοκατάληκτη ρήμα ώστε να είναι κατανοητό για παιδιά. Ήταν ο κύριος, μοναδικός σκοπός της και όλο απέσια σχέδια έφτιαχνε με το απέσιο μυαλό της. Μιλάει για έναν αρκούδο μαγεμένο πρίγκιπα που είναι φυλακισμένος από τα μάγια μιας μάγισσας και για μια κοπέλα που καλείται να λύσει αυτά τα μάγια και ο αρκούδος την φυλακίζει στο παλάτι του. Περνάνε κάποιο χρόνο μαζί και ύστερα η κοπέλα δεν μπορεί να δεχτεί την απαγόρευση που της έχει επιβάλει, προτείνει ο αρκούδος και έτσι χωρίζονται. Και πρέπει λοιπόν μέσα από διάφορες δοκιμασίες να ξαναβρεθούν. Ήρθαμε σήμερα εδώ με αφορμή την Παγκόσμια ημέρα θεάτρου στην εκπαίδευση. Να το τονίσουμε αυτό, ότι σήμερα είναι ο εορτασμός του θεάτρου στην εκπαίδευση και ήταν νομίζω η καλύτερη αφορμή και η καλύτερη στιγμή για να έρθουμε να κάνουμε κάτι τέτοιο. Αγγελική, πώς ένιωσες κατά τη διάρκεια της παράστασης? Φαντάζομαι ήταν μια ιδιαίτερη μέρα για σένα. Ήτανε και θα τολμήσω να πω ότι ένιωσα συγκινημένη όταν τα παιδιά ανέβηκαν στη σκηνή και παίξανε με τα σκηνικά και με τα αντικείμενα και όλη αυτή η μεταπόκριση και πρέπει να πω ότι υπήρχε μεγαλύτερη θέρμη από ό,τι στις παραστάσεις του Σαββάτου που έχουμε. Εντός θεάτρου δηλαδή. Ναι. Εσένα πώς ήταν η εμπειρία σου σήμερα? Είναι ένας ιδιαίτερος χώρος, δεν σου δίνεται η ευκαιρία καθημερινά να παίξεις σε τέτοιους χώρους.
Κι εγώ υπήρχαν στιγμές που ένιωσα συγκίνηση. Αλλά είναι τέτοια η δουλειά μας που έπρεπε να τη φέρουμε εις πέρας. Μαρία, εσύ είσαι το τρίτο μέλος της ομάδας Θέατρο Ρετρό από την παράσταση «Από που πάνε για το κάστρο παρακαλώ». Πες μας και εσύ τη δική σου εμπειρία, πώς βίωσες τη σημερινή ημέρα πάνω στη σκηνή? Πολύ ιδιαίτερη. Θα συμφωνήσω με την Αγγελική, πολύ ξεχωριστή για μας. Και πρωτόγνωρη. Το κοινό ανταποκρίθηκε πολύ θερμά. Εγώ στην αρχή ήμουν λίγο σφιγμένη. Δεν ήξερα τι θα δω, τι θα αντιμετωπίσω. Αλλά μετά, πολύ ωραία. Οι συνοδοιπόροι, όπως μου αρέσει να τους αποκαλώ, συνοδοιπόροι και συνεργάτες στην αναζήτηση του κάστρου φέτος, είναι η Μαργαρίτα Κυραγιάννη, νηπιαγωγός, που έχει γράψει το κείμενο, η Άννα Ημαντουλιώτη, εικαστικός και θεατρολόγος, που έχει επιμεληθεί και τα σκηνικά και τα κοστούμια, η Μάρθα Ιτουρκίνα, στη χορογραφία και στη σκηνοθεσία, που έχει φτιάξει ένα θαύμα εδώ πέρα για μας, και ο Παύλος Μαυρίδης στο σχεδιασμό των φωτισμών και στη φωτογραφία. Να ευχαριστήσουμε επίσης και τον Ντομένικο Μπονάση, που είναι ο τεχνικός μας στο θέατρο Αθήνας που παίζουμε, ο οποίος δέχτηκε με χαρά να μας συνοδεύσει εδώ και να μας βοηθήσει με τα φώτα και τη μουσική. Και ζήσανε αυτοί καλά. Και εμείς καλύτερα! Εμείς γενικότερα σαν κατάστημα είμαστε ένα κατάστημα που είμαστε ανοιχτοί σε τέτοιες δράσεις και όταν μας προτείνονται από φορείς που θέλουν να υποστηρίξουν κάποια τέτοια κίνηση, έχουμε μια θετική απάντηση. Θέλω και εγώ με τη σειρά μου να ευχαριστήσω τα παιδιά για την προσφορά τους, γιατί για μας είναι πολύ σημαντικό να κάνουμε πράγματα για τις διάφορες κατηγορίες κρατουμένων που έχουμε στο κατάστημα, καθώς και για τα ανήλικα παιδιά που φιλοξενούμε εδώ, τα οποία μένουν εδώ μέχρι τα 3 πρώτα χρόνια της ζωής τους, εφόσον η μητέρα το επιθυμεί.